Νικάρε, στο βλέπω ρε από τον μπόι. Το τώρα θα σε σκοτώνει, πω κιτ κιτ κιτ, άντα που δω ρε. Άι και αυτό που κρατάς αγγυλώνει. Το γιάω ρε πω κιτ, άι να το φυσήξω ρε παιδιά. Έλα εγώ ρε. Άι το έρμο επίσης κάτω. Έλα εδώ παιδί μου. Είτε κιτ, σαν του χαρτάει το πετάει ψηλά στον ουρανό. Είσαι με τη λιβαδιά θα φτάσει. Είμαι τον Θεέ μου, δεν με μέλει και τίποτε σαν, παρά θα λέει και ο κόσμος ότι είμαι και καυγαντζής. Τι συμβαίνει σε παρακαλώ Θεέ. Ορδέ μου λες ρε, ο πατέρας σου είναι μες στο σπίτι. Θα σου πω που το πατέρας μου, αλλά μην το μαρτυρήσεις και φάω ξύλο. Όχι παιδί, για άλλα να μου του πεις τ' αυτή. Και από τα γιας θα σε πάρω σαν πάνω στο γουριό. Ο πατέρας μου είναι σε ένα μαγαζί που το λέω εγώ. Ωραία με έφτυσε και έφυγε ρε. Να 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 παιδιά, το άλλο το παπάγουλο έρχεται. Αι αυτό περπατάει ανάποδα σε τον κάβουρα. Ωραία μου λέει ρε. Εδώ είχε ρε θείο και σε ψάχνω. Εδώ είμαι παιδί μου. Θα με πεις που είναι ο πατέρας. Να σου πω ένα τραγουδάκι πρώτα. Άι να μου πεις. Γυρώ, γυρώ στο κότσο σου μια ψηρά κακαρίζει κι απάνω ρε στο σκούφο σου ένας κοριός γαρίζει. Πάει παιδιά του, τελειώσαν οι μπαταρίες. Άι παιδιά μου, θα με πεις που είναι ο πατέρας. Θα σου πω ρε θείο, όμως είσαι πολύ ψηλά και απάνω ρε και δεν σε φτάνω, κατέβα πιο κάτω. Ναι μου τραβάς τη φουστανέλα ρε. Κατέβα ρε θείο να σου μιλήσω. Εδώ καλά είμαι ρε. Ω, σε φτάνω τώρα. Ω, πατέρας μου. Ω, δικός μου πατέρας. Δεν ξέρω που είναι. Ωε! Ωραία, τον είδες ρε τον ολάπη. Να, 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 παιδιά, το μικρό του κουταβάκι έρχεται. Αι, τούντους. Πού πήγε? Πίσω μου, ναι. Αι, τούντους. Πίσω μου είναι πάλι. Έφυγε! Έφυγε! Γιατί ρε ρε σαν τη γάτα δεν πήγε πάνω στο σκεδί. Ωρε παίζουν λίκος με τα αρνί και ο κούκος με τα ειδών. Παίζει και ο καραγκιός με τον μπαρμπατού του Γιώργη. Κάτσε τον περίμενε εδώ ρε. Ωε, το είδες το έργο. Αι, μη τόσο ο καρενγκιός θα έβαλε με ένα τέρμα. Έβγε ο μπαρμπαγιόρμος κολυμπήρι. Ναι ρε πατέρα. Ωραία. Όλος ο λόγος, προσοχή. Τραβά παραπέρα ρε, τραβά παραπέρα. Θα μην πιω κύριε μου πατάς το πόδι. Πάψε μου όταν μιλάει ο ξύλο. Μπράβο σε ένα σκόπιέ μου. Μενιά μ' αρέσει η φασαρία. Πάρε μία. Πίτσι κόκκος. Να. Εσύ να πιο μάθημα σου άρεσε περισσότερο. Το διάλειμμα. Άντε βρε από εδώ. Βρε μάθημα είναι το διάλειμμα. Ακούσε εκεί. Για πες μου τώρα κολλητήρι μου. Θέλω να μας πεις αφού σου άρεσε η ιστορία. Στην αρχαιότητα ποιος ήτανε θεός της θάλασσας ξέρεις. Ήτανε ο Ποσειδώνας. Μπράβο παιδί μου. Για πες μου και εσύ σκροπιέ μου, τι ήταν ο Ερμής. Ο Ερμής πατέρα ήταν μοσχοσάπουνο. Άντε βρε από εδώ. Τι βαρά ρε πατέρα, δεν έχεις ακούσει που λέει μοσχοσάπουνο Ερμής. Και τι ωραία που μοσχοβολάει. Θα στα βγάλω τα αυτιά. Πιτσικόκος. Δα. Για πες με εσύ παιδί μου, τι ήταν ο Ηράκλης. Ο Ηράκλης μπαμπάκο ήταν τσιμέντα. Άντε βρε από εδώ.
που ήταν τσιμέντα. Ήρωα στην ελληνική μυθολογία ήταν, δεν ήταν τσιμέντα. Τετραπέραντα είναι. Τώρα κολλητήρι μου θέλω να μας πεις ένα ζώο που να έχει πάρα πολλά δόντια στο στόμα. Είναι η νυφάλαινα. Μπράβο, για πες μου. Και τι άλλο έχει στο στόμα η φάλαινα? Έχει και τη γλώσσα. Μπράβο, Σκρόπιος. Ένα ζώο με πολλά δόντια. Είναι η φάλαινα, έχει και τη γλώσσα στο στόμα. Βρε, αυτό μας το είπε ο κολλητήρης. Άλλο ζώο θα μας πεις εσύ? Μην ρε πατρέ, αυτό μ' αρέσει αυτό, λέω, κουμπάντα μου κάνεις. Αφού μου κάνεις τον πονηρό, πες μου εσύ ένα ζώο χωρίς δόντια. Ένα ζώο χωρίς δόντια? Ναι. Όλο τα δύσκολα ρε με ρωτάει εμένα. Έλα βρε που είναι δύσκολο, εύκολο είναι. Ένα ζώο. Α, το βρήκα. Για πες το. Ο παππούς μου, άντα από εδώ μόνο. Βρε, για τον παππού σου σε ρώτησα εγώ. Πιτσικόγος, δα. Ποιο ζώο, παιδί μου, ζει πολλά χρόνια μέσα στο νερό? Η βανίλια. Άντα από εδώ μόνο. Βρε, ζώο είναι η βανίλια. Το γάλα στο σπίτι. Κατέβηκε η μεγάλη μου η κόρη, το πήρε. Και την είδα αυτός και την ερωτεύτηκε. Και από τότε να σου φασαρίες, να σου μπελάδες. Πω πω συμφορά. Και είναι και αγριάνθρωπος. Να ήταν μόνο αυτό, τι άλλο? Την άλλη μου την κόρη βρε, τη μικρή την Αϊσέ. Τι έγινε? Την είδε εκείνος ο άλλος με το μακρύ το ζωνάρι. Ποιος? Δεν ξέρω πως τον λένε. Ο Σταύρακας αυτός. Και να σου απειλές και να σου φασαρίες. Όλο θα την κλέψω και όλο θα την πάρω. Πω πω συμφορά που σας βρήκε. Και τώρα τι σκέφτεστε να κάνετε? Να βρε, σκέφτηκα να προσλάβω ένα σωματοφύλακα. Άμα έρθουνε ξανά, να τους δώσω ένα καλό ξύλο και να τους ξεφορτωθώ. Καλή, καλή ιδέα είναι. Από μένα τι θέλετε? Θέλω βρε να μου βρεις το σωματοφύλακα. Θα τρέξω αμέσως να σας βρω τον καλύτερο. Άντε βρε παιδί μου, πήγαινε. Σαν τον έβρεις, έλα στο καφενείο να μου το πεις. Εντάξει. Γεια σου βρε παιδί μου, Χαντζιαβάτη. Θα πάω να βρω αυτόν τον μούργο τον Καραγκιόζη. Μπορεί και να θέλει αυτός να πάει. Κάτσε να χτυπήσω την πόρτα. Άλλος! Με συγχωρείτε. Τι λέει μόνο τρελός? Βρε με κοροϊδεύεις, έλα έξω. Δεν είμαι μέσα. Τι λες βρε, αφού ακούω τη φωνή σου? Έφυγα βιαστικός το πρωί, δεν την πήρα μαζί μου. Βρε έλα έξω που σε θέλω, δουλειά, χρήματα. Τράβα εσύ στη δουλειά και τα χρήματα στη λεμούτα ταχυδρομικός. Βρε έλα έξω που σου λέω γρήγορα. Να έρθω γρήγορα. Όσο πιο γρήγορα μπορείς. Έρχομαι. Oh. Βρε τι έκανες, μου σπάσες τα μούτρα. Δεν φταίω εγώ. Δεν ειδοποιήσω ότι σε δω να βγάλω φλάς. Τι θες βρε και φωνάζεις πρωί πρωί πάνω που βρήκα ευκαιρία να κοιμηθώ? Βρε δεν μου λες να σε ρωτήσω κάτι. Για ρώτα με. Έχεις δουλειά? Πλάκα μου κάνεις ρε. Γιατί? Πού να βρω δουλειά με τέτοια ενεργεία ρε Χατζάρη, με κοροϊδεύεις? Καραγκιόζη, σου βρήκα εγώ δουλειά. Τι δουλειά? Είναι μια καλή δουλειά που θα πληρώνεσαι καλά. Ναι. Θα τρως καλά. Ναι. Θα μένεις σε πλούσιο σπίτι. Ναι. Και από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ναι. Θα κάθεσαι σε μια καρέκλα. Τι έπαθες βρε? Λιποθύμησα από τη χαρά μου. Τι δουλειά μου βρήκες? Βουλευτή θα με κάνεις? Όχι βρε. Τότε πρωθυπουργό? Όχι. Και τι θα γίνω? Θα γίνεις σωματοφύλακας. Τερματοφύλακας? Όχι βρε, σωματοφύλακας. Όταν ήμουν μικρός ήμουν καλός τερματοφύλακας. Τα out τα έπιανα όλα, τα goal πέραν, δεν τα προλάβαινα. Αμάρα αδερφάκι, και έφτασα στο τσαρδί της κοπελιάς. Τώρα θα της αρκοντάρω ένα ταξιμάκι που το έχω γράψει μοναχός μου. Λάρι λαλάμ. Λάρι λαλάμ, λάρι λαλάμ, λάρι λαλάμ, λάρι λαλάμ, λάρι λαλάμ. Βρε καλός το να... Θα ρίς πως είναι ο άνθρωπος, άνθρωπος, άνθρωπος. Ρε ξύλο που θα πέσει σήμερα.
Πώς είναι κουβαρίστρα, θα σου πετάξω και τη σφουγγαρίστρα, μη στεναχωριέσαι. Να ξετυλίγεις καλέ μου την κλωστή, να μένει καρούλα. Τώρα. Λάρι λαλάμ, λάρι λαλάμ, λάρι λαλάμ, λάρι λαλάμ. Αμάν αδερφάκι, τι ήτανε τούτο. Αμάν, επικίνδυνα πράγματα, κάτσε να την κομπανίσω. Πολύ ησυχία ακούω. Παιδιά, πέτυχα το στόχο. Ωραία, κάτσε έξω, να βγω έξω να μαζέψω και το στερβίτσιο. Ορίστε. Να τρυπήσει κιόλα να βρω τον πελά μου. Αμάρα, αδερφάκι, και θύμωσα. Όποιος κι αν είσαι, να όξω να λογαριαστούμε. Ρε, αυτός δεν βάζει μυαλό, ρε. Εγώ, ροϊδό. Έλα όξω, ρε. Αμπάρα, αδερφάκι, τι ήταν τούτο. Αμάν, αν είσαι τζίνι, εμφανίσου. Αν δεν είσαι, εξαφανίσου. Αμάν, τι είναι τούτο. Αμάν, γάτα είναι αυτό. Δεν είναι γάτα, ρε, γάτος είναι. Αμάν, πού είσαι, ρε, καραγκιοζούα. Εδώ είμαι, ρε, σταυρούα. Καλά είσαι, ρε, μάπα. Καλά είμαι, ρε, πουμουπίδια. Πώς και από εδώ, σταυρό. Αμάν, αδερφάκι, ήρθα να πάρω την κοπελιά και τα τάλα να στρίβω. Καλά, για την ώρα στρίβε μόνο, γιατί όπου να είναι θα ρίξουμε νερό να σφουγγαρίσουμε. Αμάν, αδερφάκι, μη μιλάς έτσι στο σταύρο το τζίμι. Έλα, προχώρα τώρα. Αμάν, μη σπρώχνεις, καραγκιοζούα. Σταύρο, φύγει, θα σου ρίξω καρπαζές. Αμάν, τι κουβέντα ξεστόμησες. Οχ, σταύρο, κάποιος είναι από πίσω, ρε. Ποιος, μωρέ, αυτός. Κάτω από εδώ. Το παίζει και ζόρικος. Μπράβο, ρε, καλά του κάνες, μπράβο. Αυτός ήταν ο εύκολος, κάτσα δούμε τώρα να τα κάνουμε. Τι θες εσύ εδώ, ρε κλεφταράδικο. Μπαρμπούλι μου, τι κάνεις. Καλά είμαι, παιδί μου. Να εδώ, δουλεύω στο αρχοντικό του γέρου. Βάι! Δουλεύεις του γέρου, ρε. Ναι. Βλέπεις και την τζόπα, αμέ. Η κυρία μου κάθε μέρα για σένα μου λέει. Αλήθεια, ρε. Αν την κολοκύθια. Τι σε λέει, παιδί μου. Άσε, μπάρμπα μου λέει ότι είναι ερωτευμένη. Βάι! Έτσι σούπερ, ρε. Ναι. Μου λέει ότι τις έχεις λείψει πολύ. Α, η Μανουέλα, μα η Μανουέλα μου! Και ξέρεις τι άλλο μου είπε. Τι σε είπε, ρε. Μου είπε ότι σ' αγαπάει. Όχι, όχι, κάτσε πάνω την Μπάρμπα. Όχι, Μπάρμπα, περίμενε, ρε Μπάρμπα. Αμέσως φασαρία. Μπάρμπα, να σου πω. Με το μαλακό, όχι έτσι άγρια. Α, επειδή μου δεν μπορώ, θέλω την τζόπρα μου. Άκου να σου πω, Μπάρμπα. Μου είπε η κυρία μου όταν έρθεις να τη το πω.